στόχος αυτού του εγχειρήματος δεν είναι να σας πούμε ακριβώς τι χρειαζόσαστε επιστημονικά για την κομποστοποίηση. Αυτά καλύτερα τα κατέχει ο κύριος Κάτσαρης από εδώ, ο οποίος αυτόν τον άνθρωπο που βλέπετε θα τον μπορείτε να τον βρίζετε για όποια πληροφορία θέλετε. Είναι διευθυντής. Προϊστάμενος του εαυτού του, ωραία, προϊστάμενος του εαυτού του δουλεύει στο Άγιο. Λοιπόν, όλη αυτή η κίνηση έχει ξεκινήσει ακριβώς επειδή υπήρχε πρόβλημα σοβαρό με τα σκουπίδια στην Καλαμάτα. Η δική μου δηλαδή παρόμοισαν αυτή. Και επειδή έχω αυτό το χτήμα και επειδή έχω ασχοληθεί με την αποδόμηση των οργανικών μου υλικών εδώ και 2-3 χρόνια, θέλω να σας δείξω πόσο απλό πράγμα είναι χωρίς κανένα κόστος. Αν θέλουμε. Αν θέλουμε να του βάζουμε κόστος. Αυτός είναι ένας σωρός. Αυτός ο σωρός είναι κυρίως από γρασίδι. Δηλαδή, ένας τρόπος κομποστοποίησης είναι σε μια πλευρά του χτήματος ή του κήπου, αν έχουμε μεγάλη περιφέρεια, να κάνουμε ένα σωρό που και που να τον ανακατεύουμε ή να τον τρυπάμε με μοιρά διάφορα σημεία, με διάφορα εργαλεία για αερισμό. Δηλαδή, είναι κάτι πάρα πολύ απλό. Τώρα, αυτή τη στιγμή πατάμε σε κομπόστ. Εδώ πέρα, όπως και εδώ μέσα, θα δείτε ότι γενικά το κομπόστ είναι ένα πράγμα το οποίο είναι αρκετά μαλακό, όχι συμπυκνωμένο, όχι όπως είναι το αργυλόχωμα. Είναι ελαφρύ και τρύπεται εύκολα. Και όλο αυτό, όποιος θέλει να βγάλω έξω, να δοκιμάσετε. Έχει ωραία μυρωδιά, μυρίζει. Μυρίζει. Το συγκεκριμένο, να ανοίξουμε όπως θέλετε να καταλάβει. Είναι σημαντικό. Και το οποίο δεν είναι και καλά χωνεμένο, βλέπετε διάφορα ριζίδια. Δεν μας πειράζουν, αυτά έχουν καεί. Είναι ζεστό επειδή είναι μέσα στη σακούλα. Άρα, τι σημαίνει αυτό? Ότι αυτό το πράγμα μπορούμε να το έχουμε σε 1 μέτρο από την πόρτα του σπιτιού μας. Αρκεί να το κάνουμε σωστή χρήση. Τι σημαίνει σωστή χρήση? Να είναι προς τον δρόμο όταν φεύγουμε για τη δουλειά. Ναι. Είναι σημαντικό. Να μην κάνουμε το γύρο του σπιτιού και το βάλουμε πίσω. Να το έχουμε μπροστά μας. Πήραμε, βάλαμε, φύγαμε. Κατευθείαν στα σκουπίδια σου, κατευθείαν μέσα τα οργανικά. Λοιπόν, άρα ο τρόπος, ας ξεκινήσουμε με το πώς μπορούμε να κάνουμε ένα κομποστοποιητή. Ένας κομποστοποιητής, όπως είπαμε, μπορεί να γίνει με ένα απλό σωρό, μπορεί να γίνει με 4 παλέτες που θα βρούμε στον δρόμο και απλά θα τις δέσουμε με σύρμα. Μπορεί να γίνει με ένα σύρμα μεγάλο, το οποίο θα το κυλινδρικό, σε ένα χώρο του σπιτιού μας, του κήπου μας, ένα κυλινδρικό σύρμα στο οποίο θα ρίχνουμε εκεί πέρα τα υλικά που θέλουμε να κομποστοποιήσουμε, ή να γίνει με ένα πιο, ας το πούμε, καλοφτιαγμένο τρόπο, όπως είναι αυτό το κουτί, ή πλέον να πάμε να αγοράσουμε πλαστικούς κομποστοποιητές. Εμείς εδώ πέρα δίνουμε έμφαση στους ξύλινους κομποστοποιητές. Γιατί οι ξύλινοι κομποστοποιητές, θεωρώ εγώ από τη δική μου εμπειρία, εντάξει δεν είμαι, με μια προσωπική εμπειρία, είναι πιο απλή στη χρήση τους, γιατί απλά ρίχνεις και βάζεις. Ρίχνεις τα οργανικά σου, τα οποία θα πούμε τι είναι, και βάζεις απλά χώμα ή γρασίδι. Υπάρχουν κάποια υλικά, όπως είναι ειδικά το κομμένο γρασίδι, στάχτη και τα φύκια, τα οποία είναι επιταχυντές στη διαδικασία της κομποστοποίησης. Άρα αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να κάνουμε πιο γρήγορα να έχουμε πιο γρήγορο αποτέλεσμα. Η κομποστοποίηση ξέρουμε ότι γίνεται περίπου σε διάστημα 3 με 6 μήνες. Εγώ βγάζω εδώ πέρα, μέσα σε 2 μήνες έχω βγάλει κομπόστ. Μπορεί και λιγότερο, ειδικά με γρασίδι. Αυτό εδώ πέρα που βλέπετε. Αν χρησιμοποιήσουμε και μικροοργανισμούς είναι ακόμα πιο έντονο. Βέβαια, προσωπικά εγώ δεν έχω πει σε αυτή τη διαδικασία, γιατί υπάρχει το χώμα, υπάρχει η γη, είναι πλούσιο το έδαφος. Οπότε, ό,τι σκουλίκια ή όποια ζωήφια χρειάζονται για την ζύμωση βγαίνουν από μόνα τους. Αυτός ο τύπος κομποστοποιητή, να έχετε υπόψη ότι εμείς μέσα από το rethink το project, το οποίο έχετε πληροφορίες στα φυλάδια από εκεί, το δίνουμε και τον παρέχουμε για κεντρικά σημεία της πόλης δωρεάν. Για ομάδες ανθρώπων που θέλουν να αποφασίσουν να ενωθούν μεταξύ τους, είναι σε μια συνοικία 5 άνθρωποι, 5 οικογένειες και θέλουν να κομποστοποιήσουν τα σκουπίδια τους και δεν έχουν αυλή ή δεν θέλουν να βάλουν αυτό το πράγμα στο μπαλκόνι. Σε δημόσιο χώρο, σε πάρκα, όπου υπάρχει γη, αν μια ομάδα αποφασίσει να τον υιοθετήσει και να τον δουλέψει σωστά, ερχόμαστε και το δίνουμε. Ναι. Και αυτό γιατί το κάνουμε? Γιατί θέλουμε να δείξουμε εδώ, ειδικά στο πλαίσιο της Καλαμάτας, που έχει σοβαρό θέμα με τα σκουπίδια, ότι είναι μια πολύ απλή κίνηση που πολλές φορές σκόπιμα ή από άγνοια γίνεται μεγάλο θέμα. Η απλή οικιακή συνοικιακή κομποστοποίηση μπορεί να γίνει με τον πιο απλό τρόπο και αν θέλουμε και ανέξοδο. Αν θέλουμε. Είναι δική μας επιλογή αυτό. Αρκεί να κάτσουμε να ψαχτούμε και
και να είμαστε ειλικρινείς και συνεπείς και στον τρόπο κατασκευής και στην τοποθέτησή του και τι ό,τι βάζουμε μέσα. Η τοποθέτηση θα πρέπει να είναι οπωσδήποτε κάτω, να είναι σε ένα μέρος που να υπάρχει αερισμός, να είναι καλύτερα κάτω από δεν είναι σε ένα ημισκύερο έδαφος, να μην το χτυπάει συνέχεια ήλιος και να έχει κοντά του νερό. Άρα να καταβρέχεται. Γιατί δεν το χτυπάει ο ήλιος? Γιατί δεν θέλουμε σταθερά επίπεδα υγρασίας μέσα για να γίνει ζύμη. Μπορούμε να σκεπάσουμε και με μαύρο νάιλον. Ναι. Επίσης, ας πούμε, εγώ σας λέω ότι αυτό που ξέρω εγώ ως διαδικασία προκειμένου να αποφύγουμε να έχουμε τις λιγότερες ενέργειες στη διαδικασία αυτή. Άρα γι' αυτό θεωρώ σημαντικό την τοποθέτησή του σε ένα σημείο που να αερίζεται. Πιστεύω ότι τις πληροφορίες τις βρίσκει ο καθένας. Αν ενδιαφέρεται να το κάνει, οι πληροφορίες είναι το τελευταίο πια που. Επίσης το καλοκαίρι. Εγώ το δηλαδή που είναι έτσι που είναι χαριά. Τώρα το καλοκαίρι δεν ξέρω. Το καλοκαίρι επίσης μπορούμε να βάζουμε και μια βρεγμένη λινάτσα πάνω στο μείγμα, το οποίο σημαίνει ότι το κρατάει υγρασία. Αν η τοποθέτηση του κομποστοποιητή μας είναι σε ένα μέρος που ξεραίνεται εύκολα ή το χτυπάει ήλιος. Τώρα, τι βάζουμε μέσα. Τα πάντα μπορούν να κομποστοποιηθούν, τα οποία δεν είναι βιομηχανικά προϊόντα. Δηλαδή, όταν λέω τα πάντα, εννοώ ότι ακόμα, αν θέλουμε και αν είμαστε προσεκτικοί, ακόμα και κρέατα και ψαρικά μπορούν να κομποστοποιηθούν. Απλά θεωρούμε καλύτερο, επειδή είμαστε καινούριοι στη διαδικασία και ειδικά για τους κοινόχρηστους χώρους της πόλης είναι δύσκολο αυτό, να μην τα προτιμούμε. Όπως επίσης να μην προτιμούμε και τα πολλά λάδια, αλλά σε ένα ποσοστό. Σε ένα ποσοστό. Οπότε, ναι, υπάρχουν διάφορες απόψεις αυτό, οπότε γι' αυτό λέμε καλύτερα όχι αυτά. Οπότε αυτά μπορούν να κομποστοποιηθούν από οργανικά, είναι τα υπολείμματα λαχανικών, φρούτων, όσο γίνεται στραγγισμένα, αν και ο Γιάννης υποστηρίζει ότι το λάδι μπορεί να το χρησιμοποιήσουμε αρκετά. Αν πείτε στο ίντερνετ θα δείτε πολλές και διάφορες αντικρουόμενες απόψεις. Δυστυχώς, γιατί καθένας μπορεί να μπει και να γράψει οτιδήποτε θέλει χωρίς να το υποστηρίξει επιστημονικά. Εμείς σε πειράματα που έχουμε κάνει εδώ και χρόνια, από το 1995 συγκεκριμένα, έχουμε κάνει κομποστοποίηση σε υλικά που περιέχουν και υψηλά ποσοστά λιπαρών χωρίς κανένα πρόβλημα. Με ανάδευση όμως, ξαναλέω, γιατί η διαδικασία έχει τρία βασικά χαρακτηριστικά που πρέπει να έχει για να γίνει σωστά. Ένα βασικό χαρακτηριστικό είναι το ποσοστό της υγρασίας που πρέπει να είναι συγκεκριμένο, περίπου στο 60% της υδατοικανότητας του υλικού. Δηλαδή, επειδή δεν μπορούμε να το διακριβώσουμε αυτό επιστημονικά, πρακτικά στο ίντερνετ αυτό υπάρχει και όντως είναι σωστό. Όταν έχουμε ένα υλικό το οποίο είναι βρεγμένο και το πιέσουμε με τη γροθιά μας, δεν θα πρέπει να τρέξει πολύ νερό, δηλαδή να τρέχει νερό, αλλά δεν πρέπει να είναι και στεγνό. Και όταν θα το πατήσουμε θα πρέπει να θρηματίζεται σχετικά εύκολα. Αυτό εκεί περίπου είναι στο 60% της υδατοικανότητας. Ένα είναι η υγρασία. Πώς θα το πετύχουμε αυτό? Κυρίως, εγώ λέω τώρα πρακτικά, μπορείτε να το κάνετε και με το μάτι. Έτσι. Ναι. Δηλαδή ένα υλικό που είναι σε αυτό ή λίγο παραπάνω από αυτό το επίπεδο υγρασίας, που όταν το στύψεις μπορεί να βγάλει και μια-δύο σταγονίτσες, είναι σε άριστη κατάσταση από πλευράς υγρασίας. Αυτό είναι το αποτέλεσμα. Για να φτάσουμε στο αποτέλεσμα, πόσο θα πρέπει να το βρούμε. Το αντίστοιχο θα γίνει και στο υλικό. Εννοώ το πρώτο εδώ. Ξέρετε κάτι, αυτό είναι μια διαδικασία που. Αυτό είναι και το ωραίο της κομποστοποίησης ότι την κάνουμε μόνοι μας. Ότι εμείς είναι σαν να μαγειρεύουμε. Ναι. Δηλαδή, στην πράξη εννοείται σιγά-σιγά το βρίσκεται και βλέπετε ότι σίγουρα η υγρασία χρειάζεται να υπάρχει αρκετή. Δηλαδή, δεν μιλάμε για αυτά τα επίπεδα υγρασίας. Δεν μιλάμε για λίγο περισσότερο επίπεδο υγρασίας. Αν ψάξουμε εδώ πέρα τώρα. Αν το σηκώσετε λίγο από κάτω, θα δείτε ότι έχει υγρασία. Με την, δηλαδή πρέπει να. Κοιτάξτε. Ναι, πρέπει να το βρέχουμε ενώ. Αυτό ρωτώ θέλω. Όχι συνέχεια. Όχι συνέχεια. Υψηλά επίπεδα υγρασίας φέρνουν το αντίθετο αποτέλεσμα. Δημιουργούνται anaeróbiες συνθήκες και δεν κομποστοποιείται το υλικό. Έχουμε ανευθύνει τις οσμές και αυτά. Γι' αυτό είπα καλύτερα να αργήσει η διαδικασία και να έχει λιγότερη υγρασία παρά υπερβολική υγρασία. Δηλαδή το συχνό κατάβρεγμα μπορεί να χρειαστεί ίσως μόνο το καλοκαίρι. Ναι. Γι' αυτό λέμε το καλοκαίρι. Ακόμα και το καλοκαίρι εγώ θα έλεγα, αν δεν έχετε πρόβλημα να πάρετε σύντομα κομπόστ, να το χρησιμοποιήσετε κάπου και θέλετε και το κάνετε μόνο και μόνο για να διαχειριστείτε τα απορρίμματα, να μην καταβρέχετε το καλοκαίρι. Έτσι κι αλλιώς το χειμώνα με τις βροχές από μόνος του, όταν είναι ανοιχτός κομποστοποιητής, θα ξαναέρθει στο επίπεδο της υγρασίας που χρειάζεται και θα συνεχιστεί η διαδικασία της κομποστοποίησης από εκεί που είχε μείνει. Ας στεγνώνουν τα υλικά που πετάς εσύ τώρα την καλοκαιρινή περίοδο.
Ναι. Παρόλο που το στεγνώνονται, νερό είναι αυτό κρίσιμο. εξακολουθεί να κάνει τη δουλειά του. Βέβαια, Γιατί είναι τελείως ξερά. Γιατί ουσιαστικά Ποτέ δεν υπάρχει περίπτωση να στεγνώσει εντελώς. Στο κάτω μέρος του σωρού θα δουλεύει. Κρατάει υγρασία. επίσης θα Δεύτερο κρίσιμο σημείο είναι ο λόγος άνθρακα προσάζωτο, που είναι εντάξει, περίπλοκο να μπορέσετε εσείς να το τέλος πάντων να το ελέγξετε, αλλά αυτό εξασφαλίζεται όταν ρίχνεις τα οικιακά απορρίμματα, τέλος πάντων οργανικά. Συνήθως αυτά περιέχουν αρκετό άζωτο, ίσως και παραπάνω ποσότητες αζότου, οπότε μπορεί να προσθέσεις ή πριονίδι, ή τσόφλια, ή θρήμα, ή ροκανίδια, αν είναι δυνατόν να πω. Κάτι ρίχνουμε πολύ, χοντρικά δηλαδή, κάτι ρίχνουμε πολύ. Από φυσικό ξύλο, όχι. Πρέπει να το εξισορροπήσεις κάπως. Ή κλαδέματα από χόρτα, ας πούμε, κουρέματα από χόρτα ή κλαδιά, θρήματα. Όχι αγριάδα. Τέτοια υπάρχουν, έτσι, στην πόλη υπάρχουν. Και δυστυχώς συλλέγονται σε συγκεκριμένα σημεία, χρηματίζονται και πολλές φορές καίγονται. Και πολλές φορές καίγονται. Δηλαδή τα θρήματα από τα κλαδέματα και από τα φύλλα της πόλης θα μπορούσαν να μπουν στο μείγμα μέσα και να εξορροπούν ένα τέτοιο μείγμα. Μπορώ να σας πω κάτι σε αυτό όμως, σε σχέση με τα ουρανικά που να ρίξουμε μέσα, η αγριάδα, γιατί όλο αυτό είναι αγριάδα. Όλο αυτό εδώ πέρα. Αλλά είναι κομμένη αγριάδα. Το γρασίδι γενικά είναι... Τα γρασίδια αυτά που είναι πράσινα υλικά έχουν συνήθως άριστο λόγο άνθρακα. Το φύλλωμα, ας πούμε για παράδειγμα, τα φύλλα της ελιάς από μόνα τους είναι ένα τέλειο υλικό για κομποστοποίηση. Έχουν 30 με 35% λόγω άνθρακα προσάζωτο, σωρώνεις. Άμα δείτε απ' έξω από τα ελαιοτριβία το χειμώνα, πας κατευθείαν αυτά με το που θα τα σκάψεις, αχνίζουν, που σημαίνει ότι έχουν πυρώσει από μόνα τους, η θερμόφιλη φάση, οι μικροοργανισμοί δουλεύουν, πονεύει το υλικό και μπορεί μόνο με σκέτα φύλλα ελιάς να κάνεις τη δουλειά σου. Το ίδιο μπορεί και με το γρασίδι. Το γρασίδι, επειδή είναι το φύλλο, ας πούμε, πολύ λεπτό, δημιουργεί αναερόβιες συνθήκες κάπως και θέλουμε αναδεύσει μια προσθήκη ενός διοντοτικού παράγοντα, ενός άλλου υλικού, είτε είναι αυτό πριονίδι, είτε ροκανίδια, είτε ένα θρήμα από κλαδέματα, από κλαδάκια και από φύλλα κτλ. Δεύτερο λοιπόν ο λόγος άνθρακα προσάζωτο. Και τρίτο είναι ο αερισμός. Ο αερισμός είναι επίσης κρίσιμο σημείο για το πόσο γρήγορα θα γίνει η κομποστοποίηση ή και πόσο σωστά θα γίνει η κομποστοποίηση. Και στα μεν αγροτικά υπολείμματα συνήθως δεν μας απασχολεί και τόσο το να μας πάρει και περισσότερο χρόνο ή το να μην ανεβάσει υψηλές θερμοκρασίες στα υλικά και να έχουμε 60-70 βαθμούς θερμοκρασία στα υλικά. Όμως στα αστικά απορρίμματα αυτό είναι πιο επιθυμητό. Γιατί θέλουμε την λεγόμενη υγιεινοποίηση του υλικού, δηλαδή το υλικό αυτό να περάσει από υψηλές θερμοκρασίες μέσω της κομποστοποίησης πάνω από 60 βαθμούς, 60 έως 70 βαθμούς τουλάχιστον για 24 ώρες, ούτως ώστε να θανατωθούν τυχόν παθογόνοι μικροοργανισμοί που δυστυχώς, επειδή παντού η συγκεντροποίηση των πληθυσμών παράγει τέτοιους παθογόνους μικροοργανισμούς, σίγουρα θα υπάρχουν, έτσι. Αυτό είναι το τρίτο κρίσιμο σημείο. Αν έχουμε ικανοποιητικό αερισμό, τότε σίγουρα θα έχουμε θερμοκρασίες άνω των 60-70 βαθμών Κελσίου για χρονικό διάστημα πάνω από 12 έως 24 ώρες, που σημαίνει ότι σίγουρα έχει παστεριωθεί το υλικό, δεν έχει αποστηρωθεί πλήρως, ζουν μικροοργανισμοί, αλλά έχουν θανατωθεί, παστερίωση αυτό σημαίνει έχουν θανατωθεί το σύνολο των παθογόνων μικροοργανισμών που μπορούν να μας βλάψουν. Αυτό σε τέτοιου είδους κομποστοποιητές για την περίοδο την καλοκαιρινή σίγουρα θέλει ανάδευση και διαβροχή. Για αστικά μιλάμε απορρίμματα. Αν θέλετε να διαχειριστείτε μόνο του κήπου σας τα υλικά, δεν υπάρχει ιδιαίτερο πρόβλημα ούτε για αναδεύσεις τακτικές ούτε για διαβροχές. Μπορείτε να περιμένετε και τον επόμενο χρόνο. Είναι το weather compost, όπως λένε, τέλος πάντων με τον καιρό από μόνο του, με φυσικές συνθήκες, με τη βροχή, ξαναενεργοποιούνται οι μικροοργανισμοί όταν θα έρθει ο χειμώνας, ο επόμενος κτλ. Γίνεται χαμός, έχουμε φτάσει στο τέρμα κάτω. Το τέλειο θα ήταν τα υλικά αυτά να αναδεύονται με ειδικό σύστημα ανάδευσης, που υπάρχουν αναδευτήρες ειδικοί για κομπόστ, για την παραγωγή κομπόστ, ούτως ώστε όλος ο όγκος να περάσει από τη θερμόφιλη φάση, να έχουμε πλήρη υγιεινοποίηση. Στους οικιακούς κομποστοποιητές αυτό είπαμε, για να το πετύχουμε, ή τους συνοικιακούς, θα πρέπει να του κάνουμε μια ανάδευση κάθε 10 μέρες, κάθε 20 μέρες, κάθε 5 μέρες.
όταν είναι κλειστός. Γιατί χρειάζεται να το πούμε αυτό, γιατί σε ένα τέτοιο πράγμα δεν έγινε ποτέ ανάδειξη. Σε τέτοιο πράγμα, ναι. Αλλά σίγουρα ένα τέτοιο πράγμα δεν θα είναι κάτι το οποίο σε ένα πάρκο θα αφήσει κάποιος να το βάλουμε. Άρα στους κλειστούς χρειαζόμαστε μια ανάδειξη. Υπάρχει κι άλλος ένας τρόπος που εμείς τον έχουμε κάνει δοκιμαστικά εδώ και περίπου 10 χρόνια με μια άλλη πατέντα που μας εξασφαλίζει ότι ουσιαστικά αυτά τα υλικά που βρίσκονται στις παρυφές του κομπόστ, και εκεί είναι το θέμα μας, γιατί στο εσωτερικό σίγουρα θα ανεβάσει τις θερμοκρασίες, θα έχουν τέτοιες υψηλές θερμοκρασίες. Χρησιμοποιούμε μικρότερα βέβαια κυβότια εμείς πειραματικά στο Ινστιτούτο του Ελαιάς. Όποιοι θέλουν μπορούν να μας επισκεφθούν και να τα δουν κιόλας από τόπου. Μονομένα με ένα μονοτικό υλικό από αυτά τα μονοτικά που βάζουμε στους τοίχους 2,5 πόντους Dow, φενιζόλ, πολυεστερίνη διοκομμένη, που εξασφαλίζει ότι και αυτό το υλικό που βρίσκεται ακριβώς στην εξωτερική στιβάδα θα ανεβάσει θερμοκρασίες της τάξης των 60 και των 70 βαθμών Κελσίου και σε ακόμα μικρότερο όγκο από αυτό. Αλλά αυτά είναι τεχνικά στοιχεία τα οποία εντάξει είναι πιο εξειδικευμένα. Πρακτικά μπορείτε με οτιδήποτε να κάνετε, όχι μόνο με τέτοιου είδους πατέντες, με οτιδήποτε μπορείτε να σκεφτείτε, μπορείτε να κάνετε κομποστοποίηση. Ένας απλός ορός χωρίς οτιδήποτε αυτό. Το προϊόν που όπως αυτός που βλέπετε εκεί πέρα. Το προϊόν που παράγεται. Εγώ έχω χρησιμοποιήσει στο σπίτι μου ένα παλιό βαρέλι του λαδιού, από αυτά που τα λευκοσυγρά που πια δεν χρησιμοποιούνται λόγω του ότι περιέχουν υποτίθεται στις συγκολλήσεις τους βαριά μέταλλα, πιθανά μόλιβα κτλ. Του έχω κόψει το πυθμένα, του έχω κάνει κάποιες τρύπες. Στρώνω στο έδαφος κάτω λίγο άχυρο, λίγο πριονίδι και ρίχνω εκεί πέρα μέσα συνεχώς μέχρι να γεμίσει ένα βαρελάκι των 100 κιλών. Σε 1,5 χρόνο δεν γεμίζει από το δικό μου το σπίτι και από της μητέρας μου. Όλα, και μιλάμε για όλα, έτσι, δεν υπάρχει τίποτα που να πηγαίνει στα σκουπίδια εδώ και χρόνια, και έχω εκπαιδεύσει και τη μητέρα μου που είναι 84 χρονών. Σε πλαστικό βαρέλι μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Θα μπορούσε να γίνει. Ένα τόσο μεγάλο, ας πούμε, επειδή έχει σπάσει από κάτω. Θα μπορούσε να γίνει. Θα μπορούσε σε οτιδήποτε μπορείτε να φανταστείτε, το οποίο θα εξασφαλίσει έναν όγκο. Αυτά που ρίχνουμε μέσα δεν θα πρέπει να προέρχονται από προϊόντα ανάλογης Είναι αυτό που ποιότητας. βάζανε τις ελιές παλιά. Τίποτα, έχει ένα τριγωνάκι το Ναι, πλαστικό. αυτό έχει τριγωνάκι. Άμα Ναι. έχει τριγωνάκι και είναι στην κατηγορία 3 ή 7, απαγορεύεται διαρροπάλι. Ναι, Όλα τα μπουκάλια τα πλαστικά που χρησιμοποιούμε, που παίρνουμε από το σούπερ μάρκετ, το νερό, το γάλα, ναι. Και αυτό θα μπορούσε έχουν να ένα γίνει. τριγωνάκι Και σε από το λάκκο 1 μέσα μέχρι θα το μπορούσε 7. να γίνει Αυτό διαδικασία σημαίνει ότι το καθένα από αυτά έχει άλλη όμως, σύνθεση στο πλαστικό. αν δεν είναι Το αρκετά καυτά λοιπόν που είναι μεγάλος στο ο λάκκος, 3 δεν και θα στο έχει 7 είναι υψηλές καρκινογόνα. θερμοκρασίες, δεν θα έχει Τα ανάπτυξη υπόλοιπα ψηλών είναι θερμοκρασιών, ανθεκτικά για λίγο χρόνο Θα αποθήκευσης. υπάρχει όμως μια φυσιολογική αποδόμηση όπως αυτή που ψάχνετε στη από φύση, εκεί. ας πούμε, έτσι, Να- των οργανικών υλικών. Να απαντάμε σε ένα. Περίπου το ίδιο πράγμα είναι, αλλά χωρίς την θερμόφιλη φάση. Εκτός και αν ανοίξετε μεγάλο λάκκο, όπου ρίχνετε εκεί πέρα μέσα. Εντάξει, είναι προς τα υλικά. Αυτά που πετάμε μέσα δεν θα πρέπει να προέρχονται από ανάλογα ποιοτικά Αυτό προϊόντα. θα πάμε να πούμε τώρα. Να πάμε λίγο με τις Για να έχεις ένα Τώρα, ανάλογο εντάξει, είναι μεγάλη συζήτηση αυτή προϊόν, που έτσι. ανοίγεις. για να έχεις το αποτέλεσμα. Έχουν γίνει αρκετές μελέτες και έχουν βγει αρκετές δημοσίευσεις που δείχνουν ότι ακόμα και υλικά που μπορεί να φυτοφάρμακα, διάφορα είδη παρασιτοκτόνα, εντομοκτόνα κτλ. Μέσω των υψηλών θερμοκρασιών και της βιοχημικής αποδόμησης που υφίσταται μέσα στο κομπόστ δεν ανιχνεύονται. Γι' αυτό και διεθνώς επιτρέπεται η χρήση κομπόστ ακόμα και από συμβατικά προϊόντα, από οτιδήποτε, στη βιολογική καλλιέργεια. Γιατί μετά το τελείωμα της μιλάμε για πλήρως ελεγχόμενες όμως τις συνθήκες κομποστοποίησης. Μιλάμε για ανάδευση με μηχανήματα κομποστοποίησης κτλ. Στο τέλος της διαδικασίας, στο τελικό σταθεροποιημένο προϊόν, δεν ανιχνεύονται αυτά τα παρασιτοκτόνα, εντομοκτόνα, μικτοκτόνα, ακόμα και από συμβατικές καλλιέργειες, όχι από βιολογικά. Το καλύτερο βέβαια θα ήταν τα υλικά όλα να προέρχονται από βιολογικές καλλιέργειες. Να πούμε λίγο για τα υλικά, γιατί μιλάμε πάντα, εμείς θέλουμε να σας παρουσιάσουμε πώς εσείς θα αυτοδιαχειριστείτε τα σκουπίδια σας. Άρα δεν θα μπούμε σε δικασίες τεχνητές, γιατί αυτό είναι μια άλλη κατηγορία. Όσον αφορά αυτά εδώ, δηλαδή όσον αφορά τι κάνουμε στο γύμα στο μπαλκόνι μας, θα πρέπει να προσέχουμε να βάζουμε από λαχανικά, φλούδες, καρπούς, από φρούτα, πάλι φλούδες, καρπούς και το ίδιο και την ίδια ψύχα, ειδικά αν είναι υπερόριμη. Μιας και είναι και πολλά, και κολλάω και μπερδεύομαι.
μπορούμε να βάζουμε κουκούτσια. Θα δείτε επίσης ότι αν δεν βάζετε κουκούτσια. Ήθελα να μας πείτε τι δεν πρέπει να βάζουμε. Αφήστε με λίγο το. Γιατί πρέπει να είναι πιο λίγα αυτά που λέμε. Όχι, είναι απ' όλα. Δεν θέλω λίγο υπομονή μόνο. Να ξέρετε επίσης ότι όταν ρίξουμε κουκούτσια, το πιο πιθανό είναι να φυτρώσουμε. Δηλαδή, εγώ έχω βγάλει πειραματικά κιόλας 5 πατατιές από εδώ μέσα και τις έχω βάλει στον κήπο. Να δω τι θα γίνει. Θα βγούνε, θα δούμε. Άρα αυτό δηλώνει και πόσο πλούσιο είναι αυτό το πράγμα που δημιουργείται εδώ πέρα. Μπορούμε να βάλουμε υπολείμματα από σαλάτες, αφού στραγγιστούν τα υγρά. Είπαμε με το λάδι, εγώ φοβόμουν το λάδι. Γνώρισα τον Τάκη μου, είπε να μην φοβάσαι το λάδι. Άρα δοκιμάστε το κι εσείς. Δηλαδή, τα λιπαρά που μένουν από τα φαγητά, τα σάλτσες, τα αποφάγια. Προτείνω να μην το φοβάμαι και εδώ που τα λέμε και εγώ ίδια, κάθε φορά που έριχνα κάτι εδώ, δεν έμπαινα σε μια τρελή διαδικασία να το στραγγίξω. Τα πολλά. Οπότε γίνεται δουλειά. Μπορούμε να βάλουμε τσόφια από αυγά, που είναι και πάρα πολύ θρεπτικό συστατικό. Μπορούμε να βάλουμε υπολείμματα του καφέ, ακόμα και το φίλτρο του καφέ. Ναι, δεν τα έχω σειρά. Μπορούμε να βάλουμε υπολείμματα διπλασμένων φαγητών και πάλι με το λάδι σε ισορροπία, να το δείτε εσείς. Αλλά ειδικότερα τα συνανωμένες σάλτσες, καλύτερα να τις αποφεύγουμε. Μέχρι 10% περιεκτικότητα στο του συνόλου, επειδή τα λιπαρά είναι λίγα. Στην ουσία, μέχρι 10% του συνόλου λιπαρά μπορούν να μπουν στα κομπόστ. Αποδομούνται τέλεια από μια κατηγορία μυκήτων που δεν μένει τίποτα, δηλαδή και δεν σου δημιουργεί προβλήματα ούτε και αναερόβιες συνθήκες, γιατί αυτό είναι ένα θέμα. Μετά μπορούμε από άλλα φυτικά υπολείμματα. Τουλάχιστον στα πειράματα που έχουμε κάνει και στο δικό μου τον κομποστοποιητή, εγώ τα βάζω όλα. Εγώ βάζω και τα κόκαλα, αλλά δεν έχω ποντίκι. Βάζω και τα κόκαλα, τα πάντα μέσα. Αν θρηματίσεις κόκαλα, αν έχεις δυνατότητα να τα θρηματίσεις κιόλας είναι ακόμα πιο καλά, αλλά εντάξει, τώρα μιλάμε για ποιος θα κάθεται να σπάει και τα κόκαλα αυτά με το σφύρι. Τα ζώα με τα αντιβιωτικά και τις ορμόνες. Όσοι έχουν κατοικίδια ζώα, τα κόκαλα, πρώτα τον δίνουν χάνει και τα γατάκια και τα σε γάτες και σε σκύλους και τα λοιπά και κάποια αποφάλεια, ας πούμε. Τώρα από φυτικά υπολείμματα, βάζουμε, εννοείται, αν έχουμε γλάστρες ή στον κήπο μας μαζεύουμε όλα τα φυτικά υπολείμματα, φύλλα, μικρά κλαδιά. Αν έχουμε μεγάλα κλαδιά, προσπαθούμε να τα κόψουμε. Κοιτάξτε, και να ρίξει ένα τέτοιο πράγμα μέσα, δεν θα γίνει κάτι. Απλά θα αργήσει να κομποστοποιηθεί. Είναι αυτό. Εντάξει, μπορεί να πάρει και ένα χρόνο και 2 χρόνια. Μπορεί να γίνει όμως, μπορεί να πάρει το κομπόστ και να μείνει αυτό μέσα και να συνεχίζεται. Ναι. Πάναμενα λουλούδια, χώματα από γλάστρες. Γενικά προσέχουμε το χώμα. Δεν βάζουμε πολύ συμπυκνωμένα χώματα. Όχι μεγάλη περιεκτικότητα, ούτε πολύ συμπυκνωμένο χώμα ή αργυλόχωμα. Γιατί είναι βαρύ χώμα αυτό, οπότε δεν αφήνει τη διαδικασία της ζύμωσης και την βασικά οργανικό υλικό να έχουμε μέσα, όχι ανόργανα. Τώρα, όσον αφορά το γρασίδι, απλά πάλι εμπειρικά μιλώντας, είναι νομίζω ένας τρομερός επιταχυντής. Δεν το ήξερα αυτό. Νόμιζα ότι το κομπόστ γίνεται πολύ γρήγορα γιατί έκοβα το γρασίδι και το έβαζα σωρό και σαν να μην έχει γίνει. Και μετά συνειδητοποίησα ότι απλά είχα ένα επιταχυντή το οποίο το έκανα κομπόστ. Άρα το γρασίδι, αν έχουμε κοντά, καλό είναι να βάζουμε μία χώμα, μία γρασίδι. Σας το προτείνω τελείως εμπειρικά. Σας λέω, είναι σαν να μαγειρεύουμε μια σούπα. Ο καθένας κάνει το δικό του κομπόστ, το δικό του μείγμα και βρίσκει πώς θα το δουλέψει καλύτερα. Βάζουμε από χαρτιά, βάζουμε χάρτη κουζίνας, ρολόχαρτο, πετσέτες, σακούλες. Χάρτινες σακούλες. Αλλά προσέχουμε όμως τα μελάνια, σωστά. Δηλαδή τα μελάνια δεν τα θέλουμε. Και οι χαρτοπετσέτες στα χαρτιά έχουν ένα είδος χημικής επεξεργασίας, έτσι. Ό,τι έχει χρώμα Για όλα αυτά είναι χημικά συσκευασίας είναι μόνο. Αποδομούνται μια χαρά. Η λεύκανση. Οι λευκές δεν ξέρουμε, για τη λεύκανση θα μας πει. Η λεύκανση κατά Εντάξει, βασικά χλώριο χρησιμοποιείται για τη λεύκανσή τους, αλλά μέσα στο κομπόστ αποδομούνται κανονικά, δεν έχουν πρόβλημα, γιατί ουσιαστικά και τα ρήνουν έτσι. Δεν έχουν πρόβλημα. Τουλάχιστον εμένα τόσα χρόνια δεν μου έχουν δημιουργήσει κανένα πρόβλημα. Ναι, αυτό, και εγώ αυτό βέβαια, ξέρω. δεν μιλάμε τώρα για έντυπα, illustration και τα λοιπά. Καλά, αυτά τα δίνουμε στην ανακύκλωση. Γίνεται ανακύκλωση η ανακύκλωση. Αυτά τα μελάνια είναι πλήρως τοξικά για τους μικροοργανισμούς. Μετά, στάχτη. Νομίζω και η στάχτη είναι η στάχτη μπορεί να μπει μέσα και να. Καθαρή βέβαια από πλαστικά ή απλά, οτιδήποτε. αν έχουμε τζάκι, προσέχουμε μήπως βάλουμε πολύ μεγάλες ποσότητες, επειδή η στάχτη ουσιαστικά είναι ανόργανα άλατα που έχουν απομείνει. Φόσφορο, κάλιο, διάφορα ανόργανα άλατα. Αν μπει σε πολύ μεγάλη ποσότητα, μπορεί να μας δημιουργήσει λόγω υψηλής αλατότητας ανάσχεση της διαδικασίας. Έτσι. Αν μην βάλουμε
10 κιλά οργανικά και βάλουμε και 10 κιλά στάφια εδώ πάνω, Ναι. θα μας σταματήσουν τους μικροοργανισμούς. Και φύκια επίσης, είναι Μέχρι καλό ένα 10%. να προσθέτουμε. Φύκια, άμα εντάξει. Είναι το καλύτερο. Γιατί είναι Έχω δει τα ρίχνουν και στις ελιές τα φύκια. Και στις ελιές τα φύκια. Και στις ελιές φύκια. Τα ρίχνουν και στις ελιές τα φύκια. Πάνε και τα φέρνουν. Και σκέτα κιόλας. Ναι. Αν θέλετε δηλαδή να φτιάξετε ένα δικό σας οργανικό λίπασμα, το καλύτερο που θα είχατε να κάνετε είναι να βάλετε όσο το δυνατόν περισσότερα διαφορετικά υλικά. Όσο πιο πολλά είναι και διαφορετικών ειδών τα οργανικά υλικά, τόσο μεγαλύτερη βιολογική αξία έχει, όπως λέμε, το υλικό. Είναι πιο εμπλουτισμένο. Δηλαδή διαφορετικές κατηγορίες, ομάδες, κατηγορίες μικροοργανισμών. Αυτό είναι που δίνει την μεγαλύτερη βιολογική αξία. Και αυτές αναπτύσσονται λόγω διαφορετικών υποστρωμάτων. Και επίσης να προσθέσω την Και αξία. οι τρίχες, παρεμπιπτόντως, οι τρίχες περιέχουν πολύ υψηλά ποσοστά αζότου και ένα από τα προβλήματα των οργανικών υποτίθεται υλικών που χρησιμοποιούμε για λίπασμα είναι η έλλειψη αζότου. Έτσι. Οι τρίχες Άμα είναι έχουμε ένα ζώα τέλειο μπορούμε να ρίξουμε υλικό. τα οικότες, Όπως και ας τα πούμε. φτερά από τα πουλερικά. Έχουν πάρα πολύ ψηλή περιεκτικότητα αζότου. Αργούν να διασπαστούν, αλλά μέσα στην κομποστοποίηση, μέσα στη διαδικασία της κομποστοποίησης, κομποστοποιούνται και αυτά ταχύτατα. Δηλαδή, αν το αφήσει στη φύση αργεί να διασπαστεί, έτσι. Μέσα στην κομποστοποίηση σε υψηλές θερμοκρασίες ταχύτατα διασπώνται και τα φύλλα και τα πούπουλα. Υπάρχουν μέχρι και πουπουλάλευρα, ας πούμε, στην αγορά για βιολογικές καλλιέργειες. Να συγκεντρώσουμε λίγο τα υλικά πάλι, να μην απλωνόμαστε σε αυτά. Δηλαδή, έχουμε παίξει εμείς από το χαρτί ταχυτέρες γρασίδι, στάφτη, φύκια, πούπουλα και γενικά τσόφια αρχών είναι βοηθητικά στο μείγμα και τρίχες. Και από το ξύλο, ειδικά το πριονίδι μας είναι πολύ διευθυντικό για εδώ τα πριονίδια, ηροκανίδια, αρκεί να προσέχουμε και θρηματισμένα ξύλα για να μας δημιουργούν το πορόδες στο κατάλληλο. Η διαδικασία αυτή που είπαμε είναι ο αερισμός, δηλαδή ουσιαστικά είναι επειδή είναι μια αερόβια διαδικασία. Οποιαδήποτε σημεία μείνουν με αναεροβίωση, δηλαδή που θα υπάρχει έλλειψη οξυγόνου και δεν θα μας κομποστοποιηθούν καλά, δεν θα μας γίνουν δηλαδή το υλικό που θέλουμε, αλλά και δεν θα έχουμε και τη θανάτωση των παθογόνων μικροοργανισμών. Απλά να προσέχουμε στα ξύλα, να μην έχουμε ξύλα λακαρισμένα. Να μην έχουμε ξύλα δηλαδή που έχουν γίνει ειδικά τα εμποτισμένα ξύλα. Έχει σημασία και τα πριονίδια. Γενικά να καθαρίσουμε τα ξύλα. Όχι βιομηχανικό. Είναι θέμα. Δεν ξέρουμε τι έχουν τα πριονίδια. Ότι οι πριονίδια είναι στον κήπο μας. Υπάρχουν πριονίδια από πρωτογενή συστηριά που κόβουν κορμούς, από εκεί πέρα μπορείς να πάρεις, έτσι, ή από κάποιους που φέρνουν ξυλία από τα απλά ξυλουργία, έχουν τα πάντα οι ξυλουργοί, δεν μπορούμε να τα λέμε. Ή πιο πρακτικά απλά για το σπίτι μας, αν έχουμε τζάκια, ένας φίλος μας έχει τζάκια, αν τέλος πάντων μπορούμε να πούμε σε ένα σημείο, σε ένα μέρος που υπάρχουν ξύλα κομμένα, ο σωρός είναι θαυματουργός. Η σκόνη. Η σκόνη, δηλαδή ο σωρός αυτός, αν το πάρουμε από κάτω, είναι θαυματουργός να το ρίξουμε μέσα και να γίνει πολύ σωστή και μεγάλη ζύμωση. Άρα δεν βάζουμε, όλα αυτά είναι γραμμένα εδώ, είναι κάποιες γενικές οδηγίες, από εκεί πέρα και μόνοι σας ψάχνεστε στο ίντερνετ οπουδήποτε και συμπληρώνετε όλη αυτή η λίστα. Δεν βάζουμε ανακυκλώσιμα υλικά, δεν βάλουμε μεταλλικά αντικείμενα, πλαστικά, γυαλιά, χρωματιστά χαρτιά, βαμμένα ξύλα όπως είπαμε είναι από πάνω. Δεν βάζουμε τυπωμένα χαρτιά ιδιαίτερα. Εγώ έχω βάλει κάποια, δεν ξέρω αν είναι σωστό. Ερώτημα, δεν ξέρω. Δεν τα βάζουμε, καλύτερα να μην τα βάζουμε. Δεν βάζουμε υπολείμματα φαγητών που περιέχουν, που δεν ξέρουμε από πού έρχονται αυτά. Δηλαδή, μια σάλτσα που έχει έρθει από το fast food δεν τη βάζουμε μέσα. Το κέτσαπ καλύτερα να μην το βάζουμε μέσα αν δεν ξέρουμε από πού έχει έρθει. Για τέτοιους υποστοποιητές που δεν έχουν μηχανική ανάδευση, δεν έχουν κλειστά περιβάλλοντα, νομίζω. Δεν βάζουμε υλικά καθαρισμού εννοείται. Και δεν βάζουμε χημικά διάφορα. Δεν βάζουμε χλωρίνες, δεν βάζουμε τέτοια πράγματα. Βάζουμε έτσι, τι γίνεται. Ας το πούμε ένα ηθικό δίδαγμα. Εντός εισαγωγικών, το ηθικό δίδαγμα αυτής της υπόθεσης είναι ότι το τι βάζουμε μέσα μας οδηγεί στο να καταλαβαίνουμε τι περιβάλλον έχουμε γύρω μας. Άρα να αρχίσουμε να διαμορφώνουμε αλλιώς το περιβάλλον γύρω μας. Είτε είναι της διατροφής μας, είτε είναι της κατοικίας μας. Σιγά σιγά μας βάζει σε μια άλλη σκέψη αυτή η διαδικασία. Και γι' αυτό επιμένουμε να γίνεται αυτοσχέδιο.
να μην μπαίνουμε σε δικασία να αγοράσουμε τα πάντα για να κάνουμε κομποστοποίηση. Μπορείτε να αγοράσετε ανάλογα τις συνθήκες, δεν είμαστε αντίθετοι σε αυτό, αλλά δημιουργείται άλλη νοοτροπία, άλλος τρόπος σκέψης, άλλη συμπεριφορά με τα πράγματα γύρω μας, αν μάθουμε να μην συχαινόμαστε να κάνουμε αυτό. Αν δεν συχαινόμαστε να το κάνουμε αυτό, θα έχουμε αλλάξει ως άνθρωποι γύρω μας.